Τώρα θα παρακαλέσω τη φίλη μου την Ελένη Πιστασινού να πει ό,τι έχει να πει σχετικά με το βιβλίο. Καλώς ορίσατε. Το Γιώργη τον Παπα-Νικολάου δεν θα σταματήσω να σκέφτομαι ότι κάθε φορά από εδώ και πέρα θα με ευνηδιάζει όπως με ευνηδίασε με το βιβλίο αυτό. Ξεκίνησε με το δοκιμιακό του λόγο, ο οποίος ήταν υπέροχος και υποκλίνομαι απέναντι σε αυτό το βιβλίο και στο συγγραφέα του. Στη συνέχεια μεταξίδεψε με τις γοητευτικές του τις ζωγραφιές. Ακολούθησαν οι φεγγαρόπετρές του σε ποιητική πράξη, να το πω. Και τελικά μας φέρνει εδώ ένα απώνυμα, το οποίο θέλει να λέει ότι είναι παραμύθι. Τίτλος του συγκεκριμένου Παράδεισος. Το θέμα του επέκεινα ήταν πάντοτε ένα αγαπημένο θέμα για συγγραφείς της εμβέλειας του Όμηρου, του Βυργιλίου ή του Δάντη. Αποτελούσε βεβαίως ένα πεδίο έρευνας, όπου εκεί διάφορες θεωρίες, δόγματα, αντιπαλότητες, σκοπιμότητες οδηγούσαν πάρα πολλές φορές σε ρήξεις, οι οποίες είχαν ανυπολόγιστα άσχημα αποτελέσματα και μέχρι τις μέρες μας πιστεύω ότι όλοι ξέρουμε ο φανατισμός που επιδεικνύεται από τα δόγματα επάνω στα θέματα αυτά, που μπορεί να οδηγήσει και που μας οδηγεί. Προσωπικά δηλώνω απόλυτα γοητευμένη και με σεβασμό να σταθώ απέναντι σε αυτούς που τολμούν να βουτήξουν την πένα τους στο μεταφυσικό. Είτε το καταφέρνουν είτε όχι, έτσι κι αλλιώς ο χώρος του μεταφυσικού είναι τόσο πολύ αμφιλεγόμενος, όσο τελικά είναι και ο ρεαλισμός και όλες οι πλευρές που είναι αντιληπτές με τις αισθήσεις μας ή και χωρίς τις αισθήσεις μας. Τελικά, ο χώρος δημιουργεί πάρα πολλές θεωρίες και η ανίχνευσή του, οι οποίες αλληλοσυγκρούονται και έτσι μας δίνουν την αφορμή να θεωρήσουμε το χώρο ότι έχει μια δυναμική η οποία εσαΐ θα συμπληρώνεται. Σχετικά με το χαρακτηρισμό του Γιώργη ότι είναι παραμύθι, θα έλεγα ότι δεν ξέρω, δεν μπορώ να το κατατάξω, διότι το παραμύθι μας μεγάλωσε και μας έκανε επίσης να διαμορφώσουμε το χαρακτήρα αυτόν το συγκεκριμένο που έχουμε, είτε αποδεχόμενοι το παραμύθι εννοώ, είτε απορρίπτοντάς το. Θα έλεγα όμως ότι σαν παραμύθι δεν μας δηλώνει εξ αρχής το ψεύδος του, πράγμα το οποίο κάνουν τα παραμύθια είτε εκ προημίου είτε στο τέλος. Αντιθέτως, ο μύθος, ο οποίος βεβαίως μπορεί να ψεύδεται τελικά, όμως άπτεται θεμάτων κοινωνικών, όχι σε προσωπικό επίπεδο, αλλά πέρα από τη σφαίρα της προσωπικής, της σύγκρουσης που έχουν στα παραμύθια ο ήρωας με κάποιον αντιπαλό του. Περισσότερο θα έλεγα ότι είναι μια σύγκρουση ακόμα και ιδεών στο μύθο, δηλαδή να συγκρούεται ο θάνατος με την αθανασία, η θνητότητα κτλ. Με το αντίπαλό της. Θα πω όμως ότι υπάρχει η άποψη των αδελφών Γκριμ, που θέλοντας να συνδυάσει τα δύο άκρα, δηλώνει πως το παραμύθι δεν είναι τίποτα άλλο παρά το διαμελισμένο μέλος ενός μύθου. Με λίγα λόγια μας λέει ότι ο μύθος είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει απτός στον πολύ τον κόσμο, έτσι κατατέμνεται και διαμοιράζεται για να είναι εύληπτος. Ο Γιώργης έχει γράψει ένα βιβλίο στο οποίο επαναδημιουργεί τον κόσμο. Έχει την τύχη να έχει πάρα πολλά μέσα στα χέρια του. Δηλαδή έχει της επιστήμης τα επιτεύγματα.
έχει τη μυθολογία την ελληνική, έχει το δόγμα του χριστιανισμού. Τι άλλο έχει τη φαντασία του, έχει ριζίδια της ελληνικής θρησκείας. Όλα αυτά λοιπόν τα επεξεργάζεται και μας δίνει αυτό το αποτέλεσμα. Το βιβλίο αποτελείται από 20 κεφάλαια, το οποίο και κάθε κεφάλαιο φέρει ένα τίτλο για να μας οδηγήσει στο πέρας του μύθου. Δεν θα σας πω όλα όσα είχα ετοιμάσει, διότι το βίντεο του Γιώργη ήταν πάρα πολύ ενημερωτικό, οπότε θα ήσαν εκ περισσού. Κάποια στιγμή οι οντότητες ενός ήδη δημιουργημένου κόσμου, άειλων υπάρξεων, πρέπει να περάσουν από το ένα σημείο, από τη μία βαθμίδα στην επόμενη. Αυτό θα το καταφέρουν εάν απαντήσουν σε μία ήδη υπάρχουσα κριτική επιτροπή, να το έλεγα, και εφόσον απαντήσει θετικά, σωστά σε ό,τι του προκύψει, σε κάθε ερώτηση εγγράφεται σε ένα όρατο κλαβί μία νότα. Στην επόμενη απάντηση εγγράφεται δεύτερη. Στο τέλος λοιπόν της εξέτασής του έχει συμπληρωθεί ένα σύνολο από νότες, το οποίο αποτελούν μία σύνθεση. Εγώ θεώρησα ότι είναι η μουσική ταυτότητα που οδηγεί την οντότητα αυτή στο επόμενο επίπεδο, το οποίο θα είναι πλησιέστερα στη σοφία ή στην ύπαρξη σε εισαγωγικά του άειλου όντως, του Θεού, αν θέλετε. Έχει κάποια σημεία τέτοια που μας ξαφνιάζουν και μας ταξιδεύουν. Στο κεφάλαιο 12 υπάρχουν κάποιες χρονοσύραγγες, τις οποίες εμείς πιθανόν να τις έχουμε συναντήσει και στην λογοτεχνία τη φανταστική και στον κινηματογράφο. Μέσα από αυτές τις σύραγγες περνούν οι άγγελοι για να επισκεφτούν διάφορους πλανήτες με κάποια οχήματα φτιαγμένα από έτσαλον, μας παραπέμπουν στο ατσάλι, για να διεκπεραιώσουν υποθέσεις. Κάποιες από αυτές όμως τις σύραγγες έχουν τέτοια έκκληση οξέων, θα το έλεγα, στη γλώσσα μας την υπάρχουσα, γιατί δεν μπορούμε να περιγράψουμε κάτι άλλο στην ανθρώπινη γλώσσα, που εκεί στέλνουν για να καταλυθούν είτε πλανήτες είτε οντότητες άχρηστες. Από εκεί, αν περάσει κάποιο όχημα και κατά λάθος εισρεύσουν μέσα να το πω αέρια, να πω οι ουσίες, παθαίνει ο άγγελος που ταξιδεύει ένα είδος βέρτικο. Δηλαδή χάνει τον προσανατολισμό του, ξεχνάει το παρελθόν του, αν είχε παρελθόν, ξεχνάει τα πάντα, ξεχνάει το σκοπό του και αρχίζει να περιφέρεται σε όλους τους πλανήτες χωρίς στόχο και χωρίς σκοπό. Θα περάσω επίσης στο κεφάλαιο που αναφέρεται στον Ερμήλ, νομίζω ότι είναι το 4. Ο Ερμήλ είναι ένας τριτοκλασσάτος, τον λέω εγώ άγγελο, από τη στιγμή που δεν μπορεί να δημιουργήσει από μόνος του ζωή. Και ο οποίος παίζει ένα ρόλο ενδιάμεσο μεταξύ Μιχαήλ και Εωσφόρου. Ο Ερμήλ, λοιπόν, που μας παραπέμπει στον Ερμή των αρχαίων Ελλήνων, φοράει όπως εκείνος φορούσε το κράνος του, ένα κράνος άειλο, το οποίο εγώ θεωρώ ότι, αυτό προσλαμβάνω από την ανάγνωση, ότι είναι ένας υπολογιστής που κάνει συλλογή στοιχείων και κάνει και ανάλυση υψηλής ευκρίνειας, τον οποίο όμως προσπαθούν με χακερικές μεθόδους να υποκλέψουν και ο Μιχαήλ και ο Αρχάγγελος. Και ο Εωσφόρος, ναι. Αυτά λοιπόν δημιουργούν μια ευχαρίστηση, μια διάθεση ανάλαφρη, η οποία ακολουθεί βεβαίως όλο το κλίμα
διότι πρέπει να πω κάτι σχετικό πριν σας αναφέρω και για κάποιο άλλο κεφάλαιο, ότι ο Γιώργης χρησιμοποιεί τις λέξεις έτσι όπως δεν τις χρησιμοποιούμε πλέον. Δηλαδή, έχοντας χάσει την σημασία τους, ο Γιώργης τις ξαναπαίρνει και τους δίνει την αρχική τους, την αρχαίγονη, με την οποία συνδέονται με το νόημα που θέλουν να αποδώσουν. Διότι πλέον μιλάμε μηχανικά, έχουμε απαλείψει από το λεξιλόγιο μας πάμπολες λέξεις και τώρα ξαναβρίσκομαι σε ένα παράδεισο λέξεων. Χαίρομαι δηλαδή το ίδιο συναίσθημα να το διαβάζω και να το εισπράττω με 1000 εκφράσεις. Και μόνο γι' αυτό θα έλεγα, πέρα από τον μύθο και το suspense που πιθανόν να βρείτε, αξίζει το βιβλίο να το διαβάσετε. Θα έρθω στο κεφάλαιο 15, που θαύμασα μια προσωποποίηση που έκανε. Τολμά και παρουσιάζει μία γη ολόκληρη, ένα πλανήτη ολόκληρο, με μία οντότητα που βρίσκεται σε ίστρο. Φανταστείτε λοιπόν ένα πλανήτη να κοχλάζει από επιθυμία, πράγμα το οποίο θα μπορούσε να είναι από ενοχλητικό, χυδαίο ή άπρεπο. Εδώ είναι που έρχεται ο συγγραφέας με την καλλιέργεια την ψυχική του και την ευγένειά του. Και το μετατρέπει όλο αυτό και το κάνει ένα τρυφερό ερωτικό κρεσέντο. Το οποίο τι κάνει, απαντά απλώς στην πρόσκληση που έχει για γονιμοποίηση. Και τότε ο Γιώργης παίρνει τη ράβδο, τη δοξαστική της χωράς, η οποία είναι και χρωματιστή και φεγκοβόλα και αρχίζει να ρέει η ζωή. Εκείνο που θα ήθελα να πω ότι σε ένα σημείο γράφει μια φράση η οποία δεν σκέφτηκα ότι δεν είναι καθόλου τυχαία. Από το πρώτο στάδιο, λέει, της ζωής, το κάθε τι αναζητά αυτό που θα το δικαιώσει ή θα το αυξήσει. Λέει η φράση του Γιώργη, η σιωπή αυτή ήταν σαν να φώναζε την προσμονή της χλωρίδας για συμπλήρωση της ύπαρξής της με την πανίδα. Αυτό σημαίνει ότι η φράση όλη είναι ένας νόμος. Ο νόμος δηλαδή του συμβαίνει κάτι διότι πρέπει να αυξηθεί από το επόμενό του, η γυναίκα με τον άντρα, ή ο άνθρωπος από τη σκέψη πιθανόν, κάτι που χαρακτηρίζει το ανθρώπινο είδος. Τίποτα δεν είναι δηλαδή δημιουργημένο στην τύχη, απλώς δημιουργεί τον κρίκο για μια λυσίδα που θα ακολουθήσει. Έχει μια πρόταση που όταν αρχίζει να γονιμοποιείται ο κόσμος. Σας το διαβάζω όπως το λέει. Ήχοι θυλασμού, ανακατεμένοι με κάποιους ήχους ικανοποίησης, που άρχισαν να βγαίνουν από φωνητικές χορδές, συμπλήρωναν το απαλό θρώισμα της βροχής και του αέρα και δημιουργούσαν τη μουσική μιας ζωής που είχε όλη τη ζέση για το στέλιωμα και την ανάπτυξη του πλανήτη. Να έρθουμε τώρα στο γενικό τίτλο που αναφέρει ο Γιώργης, η γένεση του κακού. Αυτό το θέμα πράγματι από πάντοτε ήταν ένα αντικείμενο επίσης έρευνας, επίσης διχογνωμιών επί το πολλαπλάσιο, και ο άνθρωπος από τον πιο απλό μέχρι τον πιο εξελιγμένο σαν νου προσπαθούσε να δει αν είναι δοτή, αν δεν είναι, αν είναι, το φέρουμε μέσα μας, αν μπορούμε να το διαπραγματευτούμε, αν μπορούμε να το επεξεργαστούμε, πόσο υπεύθυνοι είμαστε. Και πάλι και σε αυτό το πρόβλημα απάντηση δεν πρόκειται να υπάρξει, ακριβώς επειδή οι θεωρίες πάντοτε θα συγκρούονται. Ο Γιώργης ξεκινά με την προϋπόθεση ότι αυτό σαν συστατικό του κόσμου δεν υπήρχε και το δεχόμαστε. Είναι κάτι που δημιουργείται κατά τον Γιώργη στον Πρωτάγγελο, τον οποίο Πρωτάγγελο δηλώνω οπαδός του
από την άποψη ότι μας τον δίνει σαν έναν δυστυχισμένο εκπεπτοκότα άγγελο. Δεν έχει καταλάβει το λόγο, αντιθέτως διαπνέεται από ερωτικό μένος, θα το έλεγα, θείο, διότι κάθε τι που θέλει να κάνει, μόνο η αγάπη για το Θεό του το υπαγορεύει. Εκείνο που δημιουργεί το πρόβλημα είναι ότι δεν ξέρει να οριοθετήσει τον έρωτα αυτό, διότι στην ιεραρχία την ιερή επάνω, προφανώς υπάρχουν φράγματα και κανόνες, τους οποίους η πάρα πολύ μεγάλη αγάπη δεν μπορεί να τους καταλάβει. Μου θυμίζει λοιπόν η παιδί που δεν ερμηνεύεται από τους γύρω του όπως θα ήθελε, ή σαν έναν εραστή που ζηλότυπο. Ο Γιώργης μας γράφει κάποια στιγμή ότι μέσα στο μυαλό αυτού του άγγελου αρχίζει το συναίσθημα αυτό να μετατρέπεται, να μεταγράφεται σε νόημα και μετά σε λέξεις, οι οποίες είναι συνωμοσία, εμπεγμός, θυμός κτλ. Η αντιπαλότητα αυτή θα γίνει και επιθετική κάποια στιγμή στάση. Δεν θα μείνουμε σε αυτό, θα το διαβάσετε και θα έχετε άποψη. Επανέρχεται στη γέα η οποία αυξάνει. Δεν θα σας χαλάσω τη μαγεία της εικόνας. Απλώς θα μείνω να αναρωτηθώ σε κάτι, κι εγώ κι εσείς αν θέλετε. Η αποκάλυψη του πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος, μήπως τελικά είναι δική μας απορία, μήπως είχε ανακαλυφθεί κάποτε, όταν ο Εσχύλος με τις πράξεις του, με τα σύμβολά του που έδινε στη σκηνή, έδινε απαντήσεις και γι' αυτό και κυνηγήθηκε και γι' αυτό και δεν μπορεί να ερμηνευτεί η παράξενη δολοφονία του, απορίες απλώς. Μήπως οι μύστες κατάφεραν να ήξεραν την αρχή και τη δημιουργία όλη του κόσμου και κατάφεραν μέσα στα ιερατεία να σώσουν, να διασώσουν την απάντηση και τη διέσωσαν μία-δύο από πλημμύρες, από καταστροφές, όμως καταστράφηκαν ξαφνικά και οι τράπεζες δεδομένων, δηλαδή οι βιβλιοθήκες της Κωνσταντινούπολης και της Αλεξάνδρειας. Αυτές είναι απορίες που θα μπορούσαμε να δουλέψουμε και εμείς επάνω τους. Σήμερα λοιπόν που ο ρεαλισμός, ο σκεπτικισμός, η διαστημική επιστήμη, η γενεαλογία, η ηθική, δεν ξέρω ποια άλλη επιστήμη που έχει ασχοληθεί, δεν έχει δώσει καμία απάντηση, έρχεται ο Κύριος από εδώ και με ένα θράσος, θα το έλεγα, το θράσος που έχουν τα παιδιά όταν λένε την αλήθεια και μας παρουσιάζει τη δημιουργία ενός κόσμου και δεν έχει ούτε τη μάσκα μιας αυθεντίας για να το απορρίψουμε εκ των προτέρων, ούτε τις απαιτήσεις που έχει ένα δόγμα ή μια φιλοσοφική τοποθέτηση. Και μας λέει αυτό είναι, και αν σας αρέσει. Και μας αρέσει. Και εύχομαι να περάσετε πολύ καλά διαβάζοντάς το και εύχομαι να είμαι στο πάνελ για το δεύτερο το βιβλίο, να ταξιδέψω μαζί του πάλι. Να είσαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά έχω εκπλαγεί. Αν Ελένη μου είπες ότι σε έχω εκπλήξει με το βιβλίο αυτό, εμένα με έχεις καταπλήξει με την ανάλυση που έκανες. Γιατί δεν είχα ποτέ φανταστεί ότι μπορεί να είσαι τόσο δεινή hacker. Πώς μπόρεσες και μπήκες τόσο βαθιά στον εγκέφαλό μου και βρήκες όλα αυτά που σκέφτηκα προκειμένου να κάνω αυτό που έκανα.
Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη την προσπάθεια που κατέβαλες και όλα αυτά τα οποία έχεις αναλύσει με καταπληκτικό τρόπο. Αυτό εξάλλου το περίμενα, ότι η δική σου ανάλυση θα ήταν αυτή που πραγματικά αξίζει σε σένα. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι καλή συνέχεια στα σχέδια που έχεις και που ξέρω πολύ καλά ότι εκτιμίζονται και περιμένουμε τα επόμενά σου βιβλία. Καλή συνέχεια.